Γεια σας. Γεια σας. Θέλω ένα ανιχνευτή που να βρίσκει πάνω από 5 μέτρα βάθος. Πάνω από 5 μέτρα, μάλλον δεν έχετε εμπειρία με ανιχνευτές μετάλλων, Θέλω να πάω να βρω τον θησαυρό. Θησαυρό, 5 μέτρα. Λοιπόν, εσείς που δεν έχετε πειρά, θα πρέπει να προσέξετε κάποια πράγματα για να μην την πατήσετε, γιατί στο χώρο μας υπάρχουν πολλές παραπλανητικές διαφημίσεις. Λοιπόν, για να χτυπήσει βαθιά ο ανιχνευτής, πρέπει πρώτα απ' όλα να έχει ένα μεγάλο ποινίο. Απαντάω και έρχομαι. Πρόκειται να σας κάνω μία σύγκριση. Βλέπετε έναν ανιχνευτή μετάλλων όπως τον γνωρίζετε, ο οποίος έχει δίσκο. Για να πάμε βαθιά θέλουμε μεγάλο ποινίο, θέλουμε ένα μεγάλο δίσκο. Εδώ βλέπετε πόσο μεγάλο ποινίο έχει ένας παλμικός ανιχνευτής όπως το Geosynths X3. Οπότε, για να πάω βαθιά θέλω μεγάλο ποινίο. Για να πάω βαθιά όμως θέλω και μεγάλο μέγεθος αντικειμένου. Θα πρέπει δηλαδή ο θησαυρός να έχει όγκο. Έτσι, ο θησαυρός ο οποίος ψάχνετε θα πρέπει να έχει ένα μέγεθος. Αυτό εδώ το κυβότιο μπορούμε να το χτυπήσουμε στα 2 και στα 2,5 μέτρα. Μπορούμε να το φτάσουμε ακόμα και στα 3 μέτρα με έναν παλμικό ανιχνευτή, όπως το Geosynths X3 που σας έδειξα, όπως το Extreme Hunter. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, προσέξτε όλες αυτές τις διαφημίσεις, τις παραπλανητικές και τις απάτες τις οποίες βλέπετε στο ίντερνετ και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Για να πάμε βαθιά θέλουμε να έχουμε μεγάλα ποινία, θέλουμε να έχουμε μεγάλο μέγεθος αντικειμένου.